Ο Ιάσονας και ο μυστικός κήπος. Μια βροχερή μέρα, ο Ιάσονας ανακάλυψε κάτι εκπληκτικό στη σοφίτα του παππού του. Ανάμεσα σε παλιά βιβλία και σκονισμένα κουτιά, βρήκε έναν χάρτη που έλαμπε σαν να ήταν φτιαγμένος από φως φεγγαριού. Ο χάρτης δεν έδειχνε πόλεις ή δρόμους, αλλά ένα μονοπάτι που ξεκινούσε από τη δική του αυλή. Μόλις ο ήλιος βγήκε ξανά, ο Ιάσονας έτρεξε στον κήπο. Ακολούθησε τις οδηγίες του χάρτη μέχρι που έφτασε σε μια γωνιά που δεν είχε προσέξει ποτέ. Εκεί, πάνω σε ένα κλαδί, καθόταν ένας σκίουρος με ένα πολύχρωμο γυλαίκο. Ο σκίουρος τον κοίταξε στα μάτια και του έκλεισε το μάτι. «Με λένε Σπίθα», είπε ο σκίουρος με μια φωνή που έμοιαζε με το θρώισμα των φύλων. «Σε περίμενα, Ιάσονα. Αυτός ο χάρτης ανήκει σε εκείνους που ξέρουν να βλέπουν τη μαγεία στα μικρά πράγματα. Είσαι έτοιμος για την περιπέτεια?» Ο Ιάσονας γνέφη καταφατικά. Ο Σπίθας τον οδήγησε μέσα από έναν πυκνό φράχτη που έμοιαζε με τοίχο από πράσινα σύννεφα. Καθώς περνούσαν ανάμεσα από τα κλαδιά, τα φύλλα άλλαζαν χρώματα, από πράσινα σε χρυσά και μετά σε βαθύ μπλε. Στην άλλη πλευρά του φράχτη βρήκαν μια κρυφή πόρτα φτιαγμένη από ασίμι και ξύλο σιμίδας. Δεν είχε πόμολο, παρά μόνο μια εσοχή σε σχήμα μικρού αστεριού. Ο Ιάσονας κατάλαβε αμέσως τι έπρεπε να κάνει. Όταν η πόρτα άνοιξε, ο Ιάσονας και ο Σπίθας βρέθηκαν σε έναν κήπο όπου τα λουλούδια ψιθύριζαν τραγούδια. Κάθε φορά που φυσούσε το αέριο τα πέταλά τους, έβγαζαν ήχους σαν μικρά καμπανάκια. Τα λουλούδια έφεγγαν με ένα απαλό μπλε φως, φωτίζοντας το δρόμο τους. Στο κέντρο του κήπου υπήρχε ένα συντριβάνι, αλλά το νερό του δεν έπεφτε προς τα κάτω. Αντιθέτως, μικρές φυσαλίδες νερού ανέβαιναν αργά προς τον ουρανό, μεταφέροντας το άρωμα της βανίλιας και της βροχής. Ο Σπίθας προσπαθούσε να πιάσει τις φυσαλίδες με τα χέρια του. Δίπλα στο συντριβάνι, ο Ιάσονας είδε ένα πέτρινο παγκάκι. Πάνω του ήταν ακουμπισμένο ένα παλιό καπέλο και ένα ζευγάρι γυαλιά που αναγνώρισε αμέσως. Ήταν τα γυαλιά του παππού του. Ο παππούς του είχε έρθει εδώ πριν από πολλά χρόνια. «Ο παππούς σου ήταν ο καλύτερος εξερευνητής», είπε ο Σπίθας. Ο Ιάσονας έβγαλε από την τσέπη του έναν όμορφο μπλε βόλο και τον άφησε πάνω στο παγκάκι, ως δώρο για τον επόμενο ταξιδιώτη που θα έβρισκε τον δρόμο για τον μυστικό κήπο. Καθώς ο ήλιος άρχισε να δύει, ο Ιάσονας και ο Σπίθας επέστρεψαν στην αυλή. Η μαγική πόρτα έκλεισε πίσω τους και χάθηκε. Ο Ιάσονας ήξερε πως, ακόμα κι αν δεν την έβλεπε, η μαγεία θα ήταν πάντα εκεί, περιμένοντας να την ανακαλύψει ξανά.